Φίλοι του Speedrap, καλώς ορίσατε σε ένα βιντεάκι στο οποίο θα αναλύσουμε όλα όσα είδαμε στο Shakedown της Βαρκελόνης, το οποίο ήταν αρκετά ενδιαφέρον. Σίγουρα έχουμε να δούμε ακόμα πιο ενδιαφέρον πράγματα, αλλά μιας και τελειώσαν οι δοκιμές, πιστεύω ότι αξίζει να ρίξουμε μια ματιά στις ομάδες που μας κάναν εντύπωση, στις ομάδες οι οποίες αντιμετώπισαν προβλήματα και γενικά μια εικόνα η οποία συνοψίσαμε μέσα από αυτές τις 5 μέρες των δοκιμών. Κοίτα, Αλεσάνδρ, έχουμε δει σχεδόν κάποια πραγματάκια, δεν τα έχουμε δει όλα, έχουμε πάρα πολύ δρόμο ακόμα. Κάποια πράγματα μας έκανε εντύπωση, αυτά έχουμε επιλέξει να αναλύσουμε σήμερα, χωρίς κάποια παραπάνω γνώση. Πάμε. Ακριβώς. Πάμε λοιπόν τώρα να ξεκινήσουμε. Λοιπόν, ξεκινώντας από τη Mercedes, να πούμε ότι ήταν η πιο επιτυχημένη ομάδα από την άποψη ότι σημείωσε τους περισσότερους γύρους και γενικότερα έχει το πιο σταθερό πρόγραμμα από όλες τις ομάδες. Με τον George Russell να δηλώνει ότι ήταν πάρα πολύ ευχαριστημένος. Γενικά η Mercedes έριξε το καμπανάκι της προς τις άλλες ομάδες, ήταν θεωρητικά η πιο έτοιμη ομάδα. Την υπολογίζουν και γενικά ως ένα μεγάλο φαβορί για φέτος, χωρίς όμως να έχουμε δει πάνω κάτω τη δυναμική των μονοθεσίων, πάντως λένε ότι είναι πάρα πολύ γρήγοροι. Ακριβώς. Αυτό εμένα που μου έκανε μεγάλη εντύπωση με τη Mercedes είναι ότι λέγανε για τον κινητήρα από όλες τις ομάδες τις οποίες είδαμε, μόνο η Alpine φέιλαρε, μοτέρ της Mercedes δηλαδή. Κάτι το οποίο, δεν νομίζω ότι χρειάζεται να ανησυχεί τόσο πολύ. Η Mercedes εδώ σημείωσε 500 γυρούς χωρίς κανένα απολύτως πρόβλημα. Σκέψου ότι είναι και η εργοστασιακή ομάδα. Ακριβώς. Εμένα αυτό μου κάνει πολύ μεγάλη εντύπωση, σχεδιαστικά κυρίως, γιατί κάθισαμε είδαμε τα αμάξια αναλυτικά. Είναι η εμπρόστια αεροτομή, στην οποία φέτος με το Active Aero αλλάζουν κάπως λίγο τα πράγματα. Άμα παρατηρήσετε, στην εμπροστά αεροτομή η Mercedes επέλεξε να τοποθετήσει στο δεύτερο emplate τη βάση της αεροτομής, ώστε στο Active Aero, το νέο σύστημα αεροδυναμικής που θα έχουν τα μονοθέσια στην ευθεία, να ανοίγει το τρίτο και τελευταίο emplate. Μόνο η Mercedes με την Aston Martin το έχει κάνει αυτό. Δεν ξέρω πόσο κομβικό είναι. Αυτό που ξέρω είναι ότι σίγουρα κάτι δοκιμάζουν εκεί πέρα στην Mercedes. Και είναι μια καινοτομία που άμα πετύχει πιστεύω ότι θα βρει αρκετό χρόνο σαν... Είναι καθαρά σχεδιαστικό κομμάτι, είναι ένα θέμα το οποίο καθαρά θα φανεί στην πίστα. Πολύ θετικά πράγματα για τη Mercedes. Πιστεύω ότι αυτή τη στιγμή, το είπα και πριν, χτυπάει τα καμπανάκια για τους αντιπάλους της. Σίγουρα θα είναι πολύ μεγάλο επίκεντρο στο Μπαχρέιν τη Δευτέρα, αν κάνω λάθος. Τη Τρίτη που ξεκινάει. Εντάξει, για τις δοκιμές στο Μπαχρέιν, να σου πω την αλήθεια, πιστεύω ότι έχουμε δει και άλλες ομάδες οι οποίες δεν ήταν τόσο καλές στις δοκιμές του Μπαχρέιν να πρωταγωνιστούν στις κατακτήρες δοκιμές, οπότε πιστεύω ότι κρατάει η Mercedes μια μικρή επιφύλαξη για τις δοκιμές. Βέβαια, αυτό αλλάζει πλέον τώρα, διότι είναι δοκιμές οι οποίες δεν είναι το ίδιο μονοθέσιο με πέρσι, είναι καινούριο το μονοθέσιο, μπορεί να μην κρατηθούν τόσο πίσω όπως κάναν τα περισσότερα χρόνια. Οπότε θα είναι πάρα πολύ ενδιαφέρον σίγουρα στις δοκιμές να δούμε. Το μόνο σίγουρο είναι ότι από όσα είδαμε στη Βαρκελόνη δεν πάνε να πει ότι θα το δούμε και στον Μπαχρέιν. Ναι, σίγουρα. Περιμένουμε σίγουρα περισσότερες ομάδες να αλλάξουν. Όπως και να έχει, πολύ θετικά πράγματα για τη Mercedes. Πάμε στη Ferrari τώρα. Πάμε, Ferrari. Λοιπόν, τώρα η Ferrari, η αλήθεια είναι ότι κάθε χρόνος που περνάει λέμε ότι φέτος θα είναι χρονιά της Ferrari, φέτος θα είναι χρονιά της Ferrari. Λοιπόν, τα πράγματα είναι πάρα πολύ απλά για την Ιταλική ομάδα. 442 γύρους, τόσους γύρους σημείωσε, η δεύτερη ομάδα με τους περισσότερους γύρους. Μαζί με τη Mercedes η πιο έτοιμη. Φάνηκε πολύ έτοιμη και η Ferrari, με τον Lewis Hamilton να δηλώνει ότι υπάρχει πολλή ενέργεια μέσα στην ομάδα, ότι όλοι δουλεύουν με το winning αυτό mentality. Εμένα προσωπικά δεν μου λέει κάτι αυτό. Έκανε βέβαια το ταχύτερο χρόνο που είπαμε και σε ένα short στο TikTok ότι δεν παίζει μεγάλη σημασία. Κυριολεκτικά δεν είναι καθόλου ενδεικτική η χρόνη, μην δίνετε σημασία στους χρόνους. Οι ομάδες πήγαν σε αυτό το τεστ για δεδομένα, όχι για να γράψουν γρήγορο χρόνο, το γνωρίζαμε αυτό ούτως ή άλλως. Όσον αφορά τώρα τη Ferrari, έδειξε ότι είναι πάρα πολύ έτοιμη. Αυτό που με έκανε εντύπωση σχεδιαστικά είναι τα sidepod, το ότι προεξέχουν πάρα πολύ, δεν το είδα από άλλη ομάδα. Και ότι γενικά φαίνεται να είναι πολύ κομψός ο σχεδιασμός της Ferrari σε σύγκριση με άλλες ομάδες, πολύ λεπτή μύτη.
Και γενικά ήταν έτσι λίγο περίεργος σχεδιασμός, αλλά μετά έχουμε να πούμε για ομάδες με ακόμα πιο περίεργους σχεδιασμούς. Όπως και να έχει, θετική το τεστ της Βαρκελόνης για τη Ferrari. Με καινούριο τιμόνι κιόλας η Ferrari. Με καινούριο τιμόνι, να είναι καλό ο Lewis Hamilton γι' αυτό. Ο οποίος ξέρουμε ότι από την εποχή του στη Mercedes του άρεσαν τα πιο κομψά και μικρά τιμόνια, και προσωπική μου άποψη μου άρεσε και πιο πολύ, να πω την αλήθεια, το καινούριο τιμόνι της Ferrari. Όπως και να έχει, θεωρώ ότι η Ferrari είναι υποχρεωμένη να επιστρέψει στον δρόμο για ένα παγκόσμιο πρωτάθλημα. Και έχει και τους περισσότερους οπαδούς, δηλαδή. Εντάξει, είσαι η Ferrari, έτσι, ναι. Αλλά εντάξει, το ακούμε κάθε χρόνο. Προσωπικά, εγώ δεν ξέρω τι να πρωτοπεριμένω. Όπως και να έχει, η Ferrari μαζί με τη Mercedes έδειξαν να είναι οι δύο πιο έτοιμες ομάδες. Λοιπόν, πάμε τώρα στη Red Bull, η οποία Red Bull φάνηκε να έχει πολύ θετικά, να πήγε πολύ καλά το τεστ. Ιδιαίτερα σημαντικό τεστ για τη Red Bull. Γιατί μαζί με τη Ford έχουν φτιάξει τα Red Bull Power Trains, της Ford ουσιαστικά, αλλά το πασάρει σαν δικό της μοτέρ, ξέρω εγώ, η Red Bull. Θετικό τεστ στη Βαρκελόνη, μεγάλο κακό το ατύχημα που είχε ο Χατζάρ, διότι έκοψε γύρους από το Verstappen, βέβαια πιο μετά το επιδιόρθωσαν και κατάφερε και έτρεξε λίγο ο Verstappen. 303 γύρους και θα μπορούσε να έχει και παραπάνω αν δεν έχει το ατύχημα ο Χατζάρ, άρα δεν ξέρουμε. Θα ήταν κάπως διαφορετικά τα πράγματα. Πάντως για το sidepod Lezard βλέπουμε μια καινοτομία. Τεράστια αλλαγή στο sidepod, κάτι που είχαμε δει πολύ παρόμοιο με αυτό που είχαμε δει το 2022 στην Mercedes. Το water slide sidepod. Μηδενικά sidepod. Βέβαια η Mercedes μετά το άλλαξε το συγκεκριμένο μέσα στη χρονιά. Τώρα δεν ξέρω τι θα κάνει και η Red Bull. Η αλήθεια είναι τώρα ότι είναι ένα μονοθέσιο το οποίο δεν ξέρω αν ο Andrea Newey έχει βάλει το χεράκι του, μπορεί να το έχει βάλει, μπορεί και όχι. Τώρα έχει πάντως να σου πω κάτι, σε σύγκριση με την Aston Martin δεν βλέπω κάτι όμοιο, να σου πω την αλήθεια. Ναι, εντάξει, κοίτα, δεν έχει. Αλήθεια είναι πως δεν έχει κάτι όμοιο. Αν έχει κάτι όμοιο θα έλεγα ότι είναι η μύτη, η οποία η Audi, η Red Bull και η Aston Martin έχουν πολύ έτσι χοντρή μύτη μπροστά. Όπως και να έχει, η Red Bull με το δικό της κινητήρα διπλά σημαντικής αξίας αυτό το τεστ, για να δουν αν θα είναι και αξιόπιστο το μοτέρ. Αν δεν κάνω λάθος, πρώτη φορά η Ford δίνει δικό της μοτέρ στην Formula 1, άρα ήταν ιδιαίτερης σημασία. Λοιπόν, πάμε τώρα στους παγκόσμιους πρωταθλητές, δεν θα μπορούσε να είναι κάποια άλλη, παπάγια team, McLaren, η οποία McLaren, οι φήμες λένε ότι θα κατέβει με το μονοθέσιο της Βαρκελόνης στην Αυστραλία. Δεν ξέρω τώρα κατά πόσο ισχύει, θα περιμένουμε να δούμε και το Bahrain για να μπορούμε να το επιβεβαιώσουμε. 2.87 ήταν οι γύροι που συμπλήρωσαν, με κυρίως το πρόβλημα το οποίο είχε η McLaren ήταν ένα πρόβλημα το οποίο είχε στο σύστημα καυσίμου και χρειάστηκε ως Καρπιάστερ να σταματήσει το μονοθέσιο. Μετά από κάποιες ώρες το επιδιόρθωσαν και συνέχισαν κανονικά το πρόγραμμά τους. Σχεδιαστικά έχω μπροστά αεροτομή, έχω δει αυτό το διπλό template στα άκρα της αεροτομής. Που είναι σαν δεύτερο φτερό. Σαν δεύτερο φτερό, ναι, έχουμε δει μερικές ομάδες να το κάνουν, όπως η Haas, αν δεν κάνω λάθος. Της Haas νομίζω είναι και μεγαλύτερο, να σου πω την αλήθεια. Έχω την εντύπωση και εγώ ότι είναι λίγο μεγαλύτερο. Αλλά γενικά η McLaren, εντάξει, είναι παγκόσμιοι πρωταθλητές, περιμένεις ότι θα είναι εκεί. Μικρή σημασία όμως, διότι φέτος οι κανονισμοί είναι διαφορετικοί και ο Norris που θα έχει και το νούμερο 1, να δούμε αν θα μπορεί να το τιμήσει. Αν η McLaren θα του δώσει ένα μονοθέσιο έτσι ώστε να μπορέσει να παλέψει για αυτό το πρωτάθλημα. Θα δείξει. Κυρίως περιμένουμε τον Bahrain. Στο Bahrain πιστεύω ότι θα έχουμε τις απόλυτες απαντήσεις για κάθε ομάδα. Κυρίως σχεδιαστικά στο μονοθέσιο, διότι περιμένουμε από όλες τις ομάδες κυρίως αλλαγές. Πάντως, να σου πω την αλήθεια, όσο αφορά το testing, πιστεύω ότι σίγουρα κάποια ομάδα κρατάει μια πισινή. Δηλαδή, έχουμε δει και σε άλλα testing να κάνουν ταχύτερους γύρους μονοθέσια τα οποία ήταν 1/10. Π.χ. τώρα δεν ξέρω πότε ήταν, στο 19 ο Giovinazzi στη Βαρκελόνη, νομίζω, δεν είμαι σίγουρος, ή το 20. Κρατάμε μια επιφύλαξη ακόμα, δεν σημαίνει ότι οι χρόνοι που θα δούμε στο Bahrain είναι αντιπροσωπευτικοί. Ακόμα και αυτοί δεν είναι ενδεικτικοί. Κυρίως αυτό που μπορούμε να καταλάβουμε είναι ότι αν μια ομάδα κάνει, ξέρω εγώ, πρόγραμμα αγώνα στο testing, να βγάλεις ένα μέσο όρο, ξέρω εγώ, από τους χρόνους και μετά να συγκρινείς με άλλες ομάδες. Όπως και να έχει, McLaren σίγουρα περιμένουμε να είναι ψηλά μαζί με τους άλλους.
Λοιπόν, Aston Martin τώρα. Εδώ πέρα έχουμε να πούμε πολλά νομίζω. Είναι ένα μονοθέσιο το οποίο καθόμουν και κοίταζα λεπτομερό, ξέρω εγώ, κάθε σημείο και. Έχει πάρα πολλά πράγματα να αναλύσει πάνω του. Ακριβώς. Εντάξει, τι μαγείρεψε ο Νιούι, παιδιά, δεν ξέρω. Αυτό που θέλω να πω για αρχή, σημείωσε 64 ή 68 γύρους, άμα δεν κάνω λάθος. Η τέταρτη μέρα 4 γύρους έκανε ο Stroll, μετά χρειάστηκε να σταματήσει το αμάξι για λόγους αξιοπιστίας. Η πέμπτη μέρα μοιράστηκαν τους γύρους ο Αλόνσο με τον Stroll. Αυτό που θέλω να πω, και η Aston Martin ήταν από τις ομάδες που δεν φάνηκαν ότι είναι έτοιμοι, άργησαν να κατέβουν, οριακά πρόλαβαν. Και όταν κατέβηκαν δεν χρησιμοποίησαν τον κινητήρα στο 100%. Λένε, φήμες, δεν ξέρω, ότι είχε κόφτη μέχρι τα 250 χιλιόμετρα ο κινητήρας. Εντάξει, και ήταν και 4 δευτερόλεπτα πιο αργό στο χρόνο. Νομίζω ο Χάμιλτον είχε ένα 16, ο Αλόνσο ένα 20. Ακριβώς. Τώρα στα σχεδιαστικά του μονοθεσίου, αυτά που μου έκανε τεράστια εντύπωση. Πρώτον, όπως αναφέρα και με την Mercedes, η αεροτομή κρεμιέται ουσιαστικά από το μεσαίο emplate της αεροτομής, με αποτέλεσμα στο Activero να ανοίγει μόνο το τρίτο το πάνω. Άλλη μια τεράστια παρατήρηση είναι η δοκό που ενώνει ουσιαστικά το suspension, που ενώνονται οι τροχοί. Έχει τοποθετηθεί όσο πιο ψηλά γίνεται στο μονοθέσιο, σε σημείο που δεν πάει άλλο ψηλά, ως εκεί. Σωστά. Είναι σχεδόν κολλημένο. Ναι, δεν πάει δηλαδή πιο πάνω και δεν ξέρω τώρα, θα δείξει. Δείχνει να είναι λίγο έτσι, σε γενικές γραμμές, aggressive ο σχεδιασμός που έχει κάνει ο Νιούι. Βέβαια δεν μπορούμε να πούμε πολλά, με βεβαιότητα σίγουρα, αλλά αυτό που μου έκανε τη τεράστια εντύπωση ήταν η πίσω ανάρτηση της AMR26, η οποία είναι κολλημένη με την πίσω αεροδομή. Επίσης, αυτό λένε ότι γίνεται με αποτέλεσμα να είναι λίγο πιο ψηλά το αμάξι και επειδή ο ηλεκτροκινητήρας έχει πιο μεγάλη δύναμη από ό,τι πέρσι, να έχει καλύτερες εξόδους από τις στροφές και γι' αυτό είναι ενωμένη η ανάρτηση, ώστε να μπορέσει να κρατάει μια σταθερότητα στην επιτάχυνση. Σωστά. Μαζί με τη δύναμη από τον ηλεκτροκινητήρα. Βέβαια, αν δουλέψει αυτό, μιλάμε για μια ακραία τεχνολογία, η οποία δεν ξέρω. Είναι κάτι το οποίο μένει να φανεί. Δεν μπορείς να πεις τίποτα με σιγουριά. Γιατί άμα κάνεις ένα λάθος στροφή φέτος, ειδικά στις κατακτήρες δοκιμές, λένε ότι θα χάσει πάρα πολύ χρόνο. Μετράνε πάρα πολλά παιδιά, μετράνε και η μπαταρία. Άμα τελειώσει η μπαταρία μέσα στο γύρο, χάνεις πάρα πολύ. Οπότε η διαχείριση θα είναι το νούμερο ένα κομμάτι για φέτος, που πιστεύω και η εμπειροοδηγή θα παίξει ρόλο. Ειδικά σε σύγκριση συνδυαστικά με ένα πολύ γρήγορο αμάξι. Τώρα, όσον αφορά στον Martin, fun fact, είδατε, δεν ξέρω αν το παρατηρήσατε, που η Aston Martin στο πάνω μέρος έχει βάλει σαν δύο κερατάκια που είναι, και μου θύμισε πάρα πολύ τη McLaren του 2005, πάλι μονοθέσιο του Νιούι. Ακριβώς η ίδια φιλοσοφία, ουσιαστικά τα δύο φτερά ακριβώς πάνω από τον οδηγό, εκεί πέρα που είναι εισαγωγή αέρα για το κινητήρα. Δεξιά και αριστερά είχαν έτσι δύο μικρές αεροτομές. Τώρα δεν ξέρω τι ρόλο αυτό ο Νιούι το ξέρει. Είναι σχεδιαστικά έτσι ωραίο να το αναφέρουμε. Και επίσης, τελευταίο και θα κλείσω για την Aston Martin, είναι ότι μου έκανε εντύπωση η εξαγωγή αέρα στα sidepod, που έτσι φάνηκε να είναι έτσι λίγο πιο κυκλική, να το κάνανε και να δημιουργεί λιγότερο στροβιλισμό, δεν ξέρω. Βέβαια δεν ξέρω το και δούμε. τι αμάξι. Και είναι και κάτι το οποίο λένε ότι λογικά θα το αλλάξει ο Νιούι στο Bahrain. Αυτό ήθελα να σου πω. Αυτό λογικά θα το αλλάξουν, από ότι λογικά θα το αλλάξουν. Λένε ότι δεν θα είναι το ίδιο. Κοίτα, σαν μονοθέσιο είναι... Φαίνεται ότι είναι γρήγορο. Βέβαια και τη Ferrari φαίνεται ότι είναι γρήγορο. Βέβαια και τη Ferrari φαίνεται ότι είναι γρήγορο. Απλώς στέκομαι λίγο στην αξιοπιστία που είχε ο κινητήρας της Honda που τον σταματήσανε. Ναι, okay. Κρατάμε μια μικρή επιφύλαξη. Αεροδυναμικά φαίνεται να είναι γρήγορο, δεν ξέρουμε όμως, δεν μπορούμε να γνωρίσουμε. Μπορεί και να μην είναι έτσι. Έχουμε μια πρώτη εικόνα. Θα ξανακάνουμε βίντεο μόλις τελειώσουν οι δοκιμές από το Bahrain. Και live stream μπορεί να κάνουμε. Και live stream. Εκεί πέρα θα έχουμε ξεκάθαρη εικόνα για το τι περιμένουμε. Λοιπόν, πάμε τώρα και στην Alpine. 349 γύρους. Ωραίος αριθμός. Ναι. Για μια ομάδα που χρησιμοποιεί για πρώτη φορά. Και τελευταία πέρσι, έτσι. Τελευταία πέρσι και άφησε
τους κινητήρες της Renault για να πάει σε αυτούς της Mercedes. Και από ό,τι φαίνεται και καλά έκανε, διότι η Mercedes λένε ότι είχε ένα φοβερό μοτέρ. Ένα μοτέρ όμως το οποίο έμεινε. Αντιμετώπισε ένα πρόβλημα η Alpine. Όπως και να έχει, σε γενικές γραμμές καλό τεστ για την Alpine. Βγήκε κιόλας ο Gasly και είπε ότι είναι πολύ χαρούμενος με την πορεία της ομάδας. Αν και μικρή σημασία, οι περισσότερες δηλώσεις των οδηγών θετικές ήταν. Άρα και αυτές δεν είναι ενδεικτικές προς το παρόν. Όπως και να έχει Alpine, πιστεύω ότι μετά την περσινή σεζόν κάτι καλύτερο. Αυτό θέλει ουσιαστικά η γαλλική ομάδα. Οπότε πιστεύω ότι θα τα καταφέρει. Κοίτα, να σου πω την αλήθεια, πιστεύω ότι σαν ομάδα μπορεί να κάνει το κάτι παραπάνω σε σύγκριση με πέρσι. Το θέμα είναι να το δούμε, γιατί δεν ξέρω πόσα μπορεί να βελτιώσει μια ομάδα από δέκατη να πάει για παράδειγμα πέμπτη, τέταρτη. Είναι αρκετά δύσκολο. Ναι, για την Alpine μιλάμε τα είναι προηγούμενα χρόνια. Ομάδα, είναι ιστορική ομάδα, η Renault ουσιαστικά. Ναι, η Renault ουσιαστικά, ναι. Έχουμε δει στο παρελθόν να κάνει πολύ καλά αποτέλεσματα. Εντάξει, μένει να μας το δείξει. Σίγουρα στον Μπαχρέιν θα έχουμε πιο ξεκάθαρη εικόνα. Λοιπόν, Cadillac. Μια ομάδα η οποία έχει αρκετή δουλίτσα να κάνει. Μπαίνει ως 11η ομάδα. Δεν είναι εύκολο με κινητήρα Ferrari. Λένε ότι σε κάποια χρόνια θα φέρει το δικό τους μότερ. Τα σημερινά δεδομένα. Δεν έχει ανακοινωθεί κάτι. Ακριβώς, έτσι λένε. Σαν 11η ομάδα, 164 γύρους σημείωσε. Τώρα ή βγήκε ο Σέρτζιο Πέρες και είπε ότι αντιμετωπίζουμε κάποια προβλήματα και σε αυτά κινούμαστε για να τα διορθώσουμε. Είπε ότι αντιμετωπίζει περισσότερα προβλήματα από ό,τι εκπλήξεις. Από ό,τι εκπλήξεις, ουσιαστικά ναι. Οπότε μένει να δούμε το τι θα κάνει η Cadillac. Για πρώτη σεζόν στη Φόρμουλα 1 δεν φάνηκε να είναι τόσο έτοιμη, αλλά σίγουρα πιστεύω ότι θα μπορέσει να κάνει το κάτι παραπάνω. Λοιπόν, Audi τώρα. Μια ομάδα που ουσιαστικά ήταν έτοιμη από πέρσι, πολύ μεγάλη προετοιμασία τα τελευταία χρόνια. Επίσης, Σαλμά δεν είναι η πρώτη φορά που έτρεξε στην Βαρκελόνη, είχε κάνει και ένα mini test πριν το shakedown. Σε γενικές γραμμές, θετικές ενδείξεις από την Audi, σημείωσε συνολικά 244 γύρους. 244 γύρους στο shakedown. Μπορεί να είναι άλλοι 30, ξέρω εγώ, σε κανονικό. Εννοείται. Την πρώτη μέρα αντιμετώπισε ένα πρόβλημα με τον Μπορτολέτο να σημειώνει μόνο 27 γύρους. Πέρα από την πρώτη μέρα, πολύ σταθερό το πρόγραμμά της, δεν αντιμετώπισε κάποιο πρόβλημα, φάνηκε πολύ σταθερή. Τώρα μένει να δούμε στο Μπαχρέιν στα pre-season που εκεί πέρα θα δείξουν και λίγο, θα είναι και live timing, θα μπορούμε να έχουμε μια εικόνα, θα βλέπουμε το ρυθμό αγώνα που θα κάνει κάθε ομάδα. Εκεί πιστεύω θα μπορέσουμε να κρίνουμε περισσότερο. Θέλω να πιστεύω ότι η Audi θα είναι η έκπληξη φέτος. Για κάποιο λόγο μου έχει καρφωθεί στο μυαλό ότι θα κάνει το κάτι παραπάνω. Κοίτα, να σου πω κάτι, είναι μια ομάδα η οποία σχετικά είναι έτοιμη. Δεν έχει κάνει κάποιες αλλαγές. Σύγκριση με την Cadillac σίγουρα. Ναι. Απλώς έχει αλλάξει το όνομά της και τον κινητήρα της. Αυτό. Δηλαδή το προσωπικό νομίζω παραμένει ίδιο, η ομάδα ίδια, με τον Πινότο πλέον στο τιμόνι. Έχει πει και ο ίδιος ότι δουλεύουν εντατικά για να φέρουν το μονοθέσιο εκεί που πρέπει. Τώρα από εκεί και πέρα μένει να δούμε. Το σημαντικό βέβαια είναι ότι η Audi έχει το δικό της μοτέρ. Σωστά. Πάρα πολύ σημαντικό. Φαίνεται το πόσο θέλει να ασχοληθεί, ότι έχει έρθει για να μείνει. Όπως είπαμε και στο short. Είναι κάτι το οποίο πραγματικά για μια ομάδα το να μπαίνει στη Φόρμουλα 1 με δικό της μοτέρ δεν το βλέπεις κάθε μέρα. Ναι. Είναι μια ομάδα η οποία θέλει να γράψει ιστορία. Οπότε μένει να δούμε το τι θα ακολουθήσει. Πιστεύεις θα δούμε ένα βάθρο φέτος από την Audi? Θέλω να πιστεύω πως. Εντάξει, τώρα είναι δύσκολο να προβλέψεις. Ναι, γιατί άμα περιμένεις 3-4 ομάδες πάνω, άμα έχουμε κάποια έκπληξη μπορεί να το δουν και αυτό. Ναι. Λοιπόν, πάμε στη Haas. 387 γύρους. Γενικά η Haas, το σημαντικό είναι ότι έχει την Toyota. Μας το δείχνει και με το χορηγό της, με το GR που είναι Gazoo Racing. Και έχει και χρώματα της Toyota, εντάξει, το κόκκινο αυτό με το μαύρο πάνε λίγο, φέρνουν λίγο. Βέβαια, όπως είχε πει και ο Σκλάβ στο short στο TikTok, θα ήταν ωραίο άμα βλέπαμε κάτι αντίστοιχο με το Hypercar της Toyota. Εντάξει, δεν ακολουθείς αυτό το δρόμο, παραμένει ένα μορφό. Δεν είναι Toyota, οπότε εντάξει. Ακριβώς. 387 γύρους έκανε η αμερικανική ομάδα.
Σταθερό πρόγραμμα, πολύ σταθερό πρόγραμμα και γενικά η Haas πάντα από το 2016 ήταν μια ομάδα που βασιζόταν πάρα πολύ στη φιλοσοφία της Ferrari. Ακολουθούσε δηλαδή πολύ τα βήματα της Ferrari, γι' αυτό και το μονοθέσιο της Haas είναι πολύ παρόμοιο με αυτό της Ferrari. Οπότε μένει να δούμε το τι θα μπορέσει να κάνει. Είπαμε, όπως και με την προστέρυγα την τεράστια εκεί πέρα που είναι λες και είναι σαν δεύτερο φτερό. Σταθερή ομάδα, πόσους γύρους είπαμε έκανε? 387. Ίδιη τιμή της και πέρσι, οπότε πιστεύω... Αν ο Μπέρμαν, που πιστεύω ότι είναι ταλέντο ο Μπέρμαν, αν ο Μπέρμαν του δώσουν ένα καλό μονοθέσιο, σίγουρα θα μπορέσει να μας δείξει κάτι παραπάνω. Σωστά. Από μια τέταρτη θέση στο Μεξικό που έκανε πέρσι, οπότε μένει να το δούμε. Πάμε τώρα και στην εφεδρική ομάδα της Red Bull, η οποία δεν είναι άλλη από τη Visa Casap Racing Bulls. Και αυτή με τα Red Bull Power Trains, σταθερό πρόγραμμα σχετικά και για την Racing Bulls, 317 γύρους σημείωσε. Αυτό που μου κάνει εντύπωση και μου φάνηκε νομίζω σε όλους μας. Είναι η εισαγωγή αέρα που είναι πάνω ακριβώς από τον οδηγό, που είναι μια τρύπα τεράστια. Σαν καμινάδας. Ξεκάθαρα. Δεν νομίζω τώρα θα μείνει το ίδιο. Πιστεύω ότι θα αλλάξει στο Μπαχρέιν. Ίσως φοβήθηκαν την υπερθέρμανση. Κοίτα, άμα τους βγει, δεν έχουν λόγο να τα αλλάξουν. Και ας κοροϊδεύουν. Μπορεί να θέλουν να πέσουν στο τέρμα του κινητήρα και να βάλουν μεγαλύτερη εισαγωγή αέρα για να είναι καλυμμένοι. Αυτό δεν το ξέρουμε. Οπότε μικρή σημασία. Όπως και να έχει η Racing Bulls, σταθερό πρόγραμμα μαζί με τη Red Bull. Αυτό δεν είναι 317. Τίποτα παραπάνω, με τον Lindblad να δηλώνει ότι είναι πάρα πολύ χαρούμενος και πολύ ενθουσιασμένος. Εντάξει, ρούκι είναι, ναι, εντάξει, πρώτη φορά στη Φόρμουλα 1. Ακριβώς. Και εγώ αν ήμουν ρούκι το ίδιο θα λέω. Οπότε μένει να δούμε κυρίως το Μπαχρέιν. Και ποια ομάδα μας έμεινε, Σαλμά? Williams. Παιδιά, Williams δεν κατέβηκε. Και δεν κατέβηκε επειδή δεν ήθελε, κατέβηκε γιατί ήταν μαζί με την Aston Martin η πιο ανέτοιμη ομάδα. Βέβαια, η Aston Martin έκανε 60 γύρους, η Williams έκανε 0. Και ο λόγος ήταν πάρα πολύ απλός, δεν μπόρεσε να περάσει το crash test και όταν το πέρασε ήταν 25 με 30 κιλά πιο ψηλά από το επιτρεπτό όριο. Άσχημο, βέβαια. Και η Williams το έχει δείξει τα τελευταία χρόνια ότι θέλει να πρωταγωνιστεί στη Φόρμουλα 1. Βέβαια, ο Vowles είχε πει ότι το 26 είναι η χρονιά τους. Δεν ξέρω. Θεωρητικά η Williams είναι η ομάδα που περιμένουμε να ανταγωνιστεί τις 4 πρώτες. Ναι, και ιστορική ομάδα έτσι. Έχει πρωταθλήματα τώρα. Εντάξει, τι να λέμε. Βέβαια τα τελευταία χρόνια δεν είναι εκεί που πρέπει σαν ομάδα. Έχει πάρει κάποια βάθρα. Σαν Midfield ομάδα έδειξε πέρυσι πολύ θετικά στοιχεία. Έχει και καλούς οδηγούς. Αλλά θα τη δούμε στο Bahrain την Williams και θα έχουμε περισσότερα εκεί. Οπότε αυτά ήτανε τα κυρίως πράγματα που είδαμε στο Shakedown. Χρήσιμες πληροφορίες, αλλά όχι οριστικές, όχι τελικές. Θα δούμε σίγουρα πολλά πράγματα στο Bahrain. Στο Bahrain θα έχουμε και εικόνα, θα έχουμε live timing, θα γράφονται κανονικά οι χρόνοι, θα έχουμε εικόνα στα μάτια μας για να μπορέσουμε να κρίνουμε αναλυτικά την κάθε ομάδα. Θεωρώ ότι θα είναι 3 μέρες με πολύ μεγάλο ενδιαφέρον. Και αυτές οι 3 και οι επόμενες 3, γιατί ακριβώς είναι διπλό το τεστ. Δεν είναι μόνο όπως ήταν τις προηγούμενες χρονιές. Περισσότερες δοκιμές για τις ομάδες, γιατί αλλάζουν οι κανονισμοί και θέλουν να είναι σίγουροι ότι θα λειτουργήσει το νέο σύστημα. Οπότε σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Μείνετε μαζί μας, κάντε subscribe στα κανάλια μας στο TikTok, στο Instagram και στο YouTube εννοείται, για περισσότερες πληροφορίες της Φόρμουλα 1 και όχι μόνο. Φυσικά. Και μείνετε συντονισμένοι, θα κάνουμε βιντεάκι σίγουρα μετά τις 3 πρώτες μέρες στο Bahrain αναλυτικά για κάθε ομάδα. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να είστε καλά.